είμαστε, εντάξει. Όταν δουλεύουμε τη διαταραχή είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε τι περιμένουμε. Ποια είναι η τυπική, αν θέλετε, ανταπόκριση. Λοιπόν, να τους εδώ πέρα, πολύ χαριτωμένοι, βλέπουμε και τους δύο. Το πιτσιρίκι, αν βλέπετε, κοιτάζει και τους αποσπαστές γύρω, έχει το νου του στην κάμερα, δείχνει μοιράζεται την προσοχή. Αυτό είναι. Αλλά μετά μπορεί να γυρίσει πίσω στη μαμά του, να τον, του τράβηξε πάλι πίσω την προσοχή εκείνη και παίζουν. Κοιτάζει εδώ, κοιτάζει εκεί και δείχνει να χαίρεται αυτή την αλληλεπίδραση. Τώρα η μαμά θα το σταματήσει αυτό και θα δούμε τι θα κάνει. Το παιδάκι. Οπ! Κρατήστε τώρα πόσο γρήγορα το αντιλήφθηκε. Και δεν του άρεσε μάλλον. Αλλά τα σε πίσω. Κοίτα, ξανά προσπαθεί να βρει εκείνο το κοινό αντικείμενο του ενδιαφέροντος. Κάνει προσπάθεια να την προσεγγίσει, χεράκια. Όλα τα μη λεκτικά του είναι εκεί, επικοινωνεί με όλους τους τρόπους, αρχίζει να αγχώνεται. Συμβαίνει κάτι από πίσω και αρχίζει να αγχώνεται πραγματικά πολύ, γιατί αισθάνεται ότι κάτι έχει συμβεί τώρα εδώ πέρα. Και κοιτάξτε πόσο γρήγορα θα επανέλθει. Οπ, να είμαστε. Εδώ είσαι, μαμά. Αυτό. Οκ. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε εδώ που ήμασταν. Συγγνώμη. Οκ. Οπότε είναι όλα αυτά που λέγαμε πριν και αυτά είναι τα ζητούμενα στην παρέμβασή μας και θα το δούμε σε λιγάκι πώς. Συγγνώμη. Πριν λίγο η κυρία Πιτσαράκη μίλησε για τη θεωρία του νου, την ανάγνωση του νου, όπως λέγεται διαφορετικά, και είναι αυτή η ικανότητα των παιδιών να αντιλαμβάνονται τη διάθεση του άλλου και την πρόθεση του άλλου, τι έχει ο άλλος μέσα στο μυαλό του, που είναι διαφορετικό από αυτό που έχω στο δικό μου το μυαλό. Και είναι και αυτό μία πρόκληση. Θα δούμε τώρα ένα άλλο βιντεάκι, το οποίο δεν είναι βασισμένο σε αυτό που μας είπε πριν λίγο η κυρία Πιτσαράκη, το Σαλιάν τεστ. Θυμάστε εκείνο με τη Σάλη και την Άννα και το καλαθάκι και τα υπόλοιπα. Προσπαθώ εγώ με ένα αγοράκι να το παίξουμε και συγχρόνως, δεν είναι μόνο τεστ, προσπαθώ και να παρέμβω λίγο και να τον βοηθήσω να καταλάβει. Και δείτε λίγο πώς ανταποκρίνεται. Υπόψη ότι το έχουμε κάνει αρκετές φορές μαζί αυτό.
Και πιο αρχίζω να τον καθοδηγώ, αφού βλέπω ότι έχει μπερδευτεί. Δυσκολία να βρω πληροφορίες και να ξεκινήσω μια αλληλεπίδραση. Ποιον θα ρωτήσει, δεν ήξερε ποιον να ρωτήσει. Οπότε έρχεται το κροκόδιλος μόνο. Αλλά μοιράζεται. Όχι, δεν θέλω να το ξαναδούμε αυτό. Συγγνώμη, είδατε αυτή η δυσκολία μου. Χίλια συγγνώμη, σας ταλαιπωρώ. Αλλά είσαστε πάρα πολύ καλοί και δεν έχετε αρχίσει να θυμάστε μαζί μου. Λοιπόν, να πάλι θεωρία του νου σε μια ιστορία, πολύ σύντομα, βλέπετε φαντάζομαι, βλέπετε την ιστορία, δεν χρειάζεται να την εξηγήσω. Η ερώτηση είναι, ο μπαμπάς και η μαμά θα μαλώσουν τα παιδιά που λέρωσαν το σπίτι. Και η απάντηση συνήθως είναι, ναι. Και πρέπει να θυμηθούμε, εδώ όμως απεικονίζεται και είναι λίγο πιο εύκολο, ήταν εδώ ο μπαμπάς και η μαμά και δεν το είδαν, για να μπορούν να διαφοροποιήσουν αυτό που είδε ο μπαμπάς και αυτό που έχουμε δει εμείς. Όλα αυτά είναι στα μη λεκτικά. Όταν φτάσουμε πια στη λεκτική πραγματολογία, αυτό που ζητάμε είναι ο λόγος να χρησιμοποιείται βάσει κοινωνικών κανόνων. Δηλαδή, μπαίνει μέσα το παιδάκι, του λέμε τι κάνεις, να μην απαντήσει καλημέρα, γιατί έτσι λέμε όταν συναντάμε κάποιον, ή όταν το συναντώ και του λέω «Γεια σου Νικολάκη, τι κάνεις», να μην μου γυρίσει την πλάτη και να μου πει «Δεν θέλω να σου μιλήσω εσένα, γιατί δεν με συμπαθεί». Πρέπει να μάθει αυτές τις συμβάσεις. Η αιτιολόγηση είναι ένα άλλο θέμα που δυσκολεύει τα παιδιά που είναι στο φάσμα. Ένα κοριτσάκι το είχα ρωτήσει «Σ' αρέσει το σχολείο σου?» Καταλαβαίνετε τι εννοούσα και μου απάντησε «Ναι, έχει ωραίες καρέκλες». Δεν είμαι πολύ σίγουρη ότι θα έχει ωραίες καρέκλες πράγματα. Απλά σκέφτηκε ότι έπρεπε κάτι να βρει να πει και βρήκε αυτό. Γιατί δεν μπορούσε να το αιτιολογήσει καλύτερα. Μια δυσκολία να βγάλουν συμπεράσματα και να έχουν αυτή τη συνοχή που λέγαμε πριν, η οποία παρεπιπτόντως αργότερα όταν μεγαλώσουν φαίνεται και στο γραπτό τους. Οπότε παιδάκια που είναι ψηλής λειτουργικότητας, αργότερα ξεκινάνε να γράψουν μια έκθεση. Προχθές είδα ένα τέτοιο γραπτό, ο καλύτερος σου φίλος, ξεκίνησε με το καλύτερος μου φίλος είναι ο X, πάμε μαζί στο τάδε σχολείο και στα διαλύματα πάμε στο παρκάκι, που παρεπιπτόντως είναι εκεί, και κάποιες φορές κάνουμε καταλήψεις στο σχολείο και πάμε σε πορείες και μου αρέσει πάρα πολύ να συμμετέχω σε αυτά και γιατί όχι να μην χάσω και μάθημα, και έφυγε η έκθεση και άρχισε να γράφει για τις καταλήψεις και για το χάνουμε μάθημα.